wanna fall into ya, make me wanna shout it out like a hallelujah. Cause times like these don't come and go. We're two hearts in a billion, singing hallelujah. Hey, there's something in the air tonight, way up in the blaze of gold. Hey, there's something in the air tonight. Say I feel it in the sky above and way. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα καλοκαιρινό επεισόδιο των Travel Visionaries. Στο σημερινό επεισόδιο επισκεφτόμαστε την αρχόντισσα των Επτανήσων, την Κέρκυρα, και από εκεί θα πάρουμε το καραβάκι για να επισκεφτούμε την Αλβανική Ριβιέρα και τους Αγίους 40. Τέλος θα καταλήξουμε στις πανέμορφες ακτές της Ηπείρου. Ακολουθήστε μας. No sleep, running on a dream, down a golden coastline. You give me all I need. I'm like, oh my. Cause times like these don't come and go. No sleep, running on a dream. I'm like, oh my. Αυτή είναι η παραλία Κανάλ Νταμούρ ή η παραλία της Αγάπης και βρίσκεται στη Βόρεια Κέρκυρα, στο Σιδάρι, σε απόσταση 32 χιλιόμετρων από την πόλη. Είναι από τις πιο όμορφες και φημισμένες παραλίες της Κέρκυρας, γνωστή σε όλη την Ευρώπη αλλά και παγκοσμίως, καθώς πρόκειται για την παραλία που την επισκέπτονται τα ζευγάρια που θέλουν να μείνουν για πάντα μαζί ή όσοι ψάχνουν για την αληθινή αγάπη. Το Κανάλ Νταμούρ είναι επίσης γνωστό για τις αποτοξινωτικές, ευεργετικές, ίσως και θεραπευτικές του ιδιότητες που αποδίδονται στα μεγάλα αποθέματα αργύλου που έχει η θαλάσσια περιοχή, αλλά και η μοναδική βράχη από άργυλο που έχουν διαβρωθεί από τον άνεμο και την αλμύρα και επεκτείνονται μέσα στη θάλασσα, δημιουργώντας μικρούς κολπίσκους και πανέμορφες σπηλιές. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που κάθονται πάνω στους μελεμένους βράχους και με ένα κομμάτι αργύλου αλήφουν το σώμα και τα μαλλιά τους, κάνοντας μια μοναδική φυσική αργυλοθεραπεία. I still replay it in my head. Άγιος Γόρδιος, Κέρκυρα, αρκετά τουριστικός και αυτός. Εδώ η Ιταλίδα. We got to do it again. You got me singing again. Don't let this feeling end. We got to do it again. We got to do it again. Ain't no stopping us now. You know that I've been waiting for this. Κέρκυρα, επειδή είναι και τεράστιο νησί, δεν αποκαλύπτεται αμέσως, αλλά πρέπει να ανακαλυφθεί σιγά σιγά, λίγο κάθε φορά, έτσι όπως έκαναν χιλιάδες χρόνια πριν οι Φαίκες όταν αποβιβάστηκαν εδώ με τα θρυλικά πλοία τους και ανακάλυψαν βαθμιαία τα χρώματα, τα αρώματα, τους ήχους και τα συναισθήματα. Απέραντες παραλίες από λεπτή άμμο, γραφική κολπίσκη, χωριά σε απότομες πλαγιές και ακόμη δάση με ελιές που ξεπερνούν τα 8 μέτρα και η παλιά πόλη με τα αρχαία κτίρια αποτελούν την κορνίζα ενός πρακτικού και συγχρόνως μοντέρνου νησιού που γνωρίζει καλά πώς να κατακτήσει τον ταξιδιώτη με τη γοητεία και τις παραδόσεις περασμένων εποχών. You got me singing again, don't let this feeling end. We got to do it again, we got to do it again. Η παραλία Λαγκρότα έχει πάρει το όνομά της από την ιταλική λέξη που σημαίνει σπηλιά. Δεν είναι μια κανονική παραλία, αλλά ένας βραχώδης κόλπος της Παλαιοκαστρίτσας. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα πανέμορφο μέρος με καταγάλανα βαθιά νερά, ιδανικά για κολύμβη, κολύμβηση με μάσκα και καταδύσεις. September, lost in 1,000 silhouettes. Those were the days to remember. I've been waiting for the sunshine. It's been a long time. I got an appetite. I've been waiting for the sunshine. Throw me a lifeline.
Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, η Κέρκυρα πήρε το όνομά της από την κόρη του θεού ποταμού Ασοπού Κόρκυρα, που μεταφέρθηκε εδώ από τον θεό Ποσειδώνα, όταν αυτός την απήγαγε και την έφερε στο νησί, όπου γεννήθηκε ο καρπός της ένωσής τους, ο Φέακας, ο γενάρχης των Φεάκων. Κέρκυρα πρωτοκατοικήθηκε το 775 π.Χ. Έκτοτε πέρασε στα χέρια των Ρωμαίων, των Βυζαντινών, των Ενετών, των Γάλλων, των Άγγλων, μέχρι και το 1863, όταν οι μεγάλες δυνάμεις υπέγραψαν τη συνθήκη στο Λονδίνο, όπου έλαβε τέλος η αγγλική προστασία στα Ιόνια, και τον Μάιο του 1864 η Κέρκυρα επίσημα ενώνεται με την Ελλάδα. Όταν πλέον η Κέρκυρα ανήκε στην Ελλάδα, γνώρισε μια σταδιακή απώλεια δύναμης υπέρ της Αθήνας, αλλά το νησί άρχισε να ακμεί και από πολιτικής και οικονομικής άποψης. Η Κέρκυρα είναι ένα εντυπωσιακά πλούσιο και όμορφο νησί με πολλές και ιδιαίτερες παραλίες που καθεμιά έχει το δικό της χρώμα. Αξίζει να πάρει κανείς οπότε ένα ενοικιαζόμενο καραβάκι και να εξερευνήσει αυτό το καταπράσινο και πολύ ενδιαφέρον νησί. Η Κέρκυρα αποτελεί το μοναδικό ελληνικό νησί που δεν κατακτήθηκε ποτέ από τους Τούρκους. Ήταν το λίκνο του πολιτισμού και της επιστήμης. Στην Κέρκυρα ιδρύθηκε βέβαια το πρώτο πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, αλλά και το πρώτο σύγχρονο θέατρο και όπερα της Ελλάδας. Ιδιαίτερη σχέση με την Ελλάδα είχε ο πρίγκιπας Φίλιππος, δούκας του Εδιμβούργου και σύζυγος της βασίλισσας του Ηνωμένου Βασιλείου Ελισάβετ. Γεννήθηκε στο Μόνο Ρεπό της Κέρκυρας ως μέλος των βασιλικών οικογενειών Ελλάδας και Δανίας και σύμφωνα με τον αστικό μύθο φυγαδεύτηκε μέσα σε ένα καφάσι φρούτων όταν ήταν 1,5 χρόνων, καθώς ο πατέρας του εξορίστηκε. Στο νησί των Φεάκων πάντως αρκετοί τον θεωρούν ακόμα συμπατριώτη του. Ο πρίγκιπας Φίλιππος γεννήθηκε στο Μόνο Ρεπό στις 10 Ιουνίου του 1921. Η περίφημη έπαυλη είχε κατασκευαστεί το 1828 προκειμένου να αποτελέσει τη θερινή έπαυλη των Άγγλων ύπατων αρμοστών, καθώς την εποχή εκείνη η Ιόνιος πολιτεία ήταν αυτόνομο κράτος υπό την εποπτεία της Μεγάλης Βρετανίας. Και αυτή είναι η πανέμορφη παλιά πόλη της Κέρκυρας, που αποτελεί ένα τρανό παράδειγμα της αρχαίας βυζαντινής και βενετσιάνικης τέχνης και ξέρει πώς να σας γοητεύει με την εναλλαγή από μικρά σοκάκια και μεγάλες πανοραμικές τοποθεσίες. Ευτυχώς, τα κτίρια που είχαν υποστεί ζημιές κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου είναι ελάχιστα. Έτσι, η γοητεία και η ατμόσφαιρα της παλιάς πόλης της Κέρκυρας παρέμειναν άθικτες, κατορθώνοντας να χαρίσουν στους επισκέπτες τη ρομαντική εικόνα περασμένων χρόνων. Το να περιηγηθεί κανείς ή ακόμα και να χαθεί στον πανέμορφο λαβύρινθο που αποτελείται από τα καντούνια στην παλιά πόλη της Κέρκυρας αποτελεί μια αξέχαστη εμπειρία για τον κάθε επισκέπτη.
καθώς αυτό το μεταφέρει χρόνια πίσω, όταν ήταν πιτσιρικάς, που με περιέργεια προσπαθούσαμε να ανακαλύψουμε μυστικά όπου κι αν πηγαίναμε. Η πόλη των Αγίων 40, που βρίσκεται στην Αλβανία, κατοικείται από 41.000 περίπου κατοίκους, ενώ η ονομασία της προέρχεται από τον Βυζαντινό ναό των Αγίων 40, του οποίου τα ερείπια σώζονται στον λόφο πάνω από την πόλη. Φτάσαμε Εξαμίλ, παραλία Μπόρα Μπόρα, όχι τα κανονικά τα Μπόρα Μπόρα, παραλίγο αφεντικό. Έγινε δουλίτσα στο Εξαμίλ. Beach bar Μπόρα Μπόρα. Έτοιμη για λίγο. Τα 3 νησιά είναι εκεί, 3 islands. Εδώ είναι στη σειρά συνεχόμενες παραλίες στο Εξαμίλ. Σε πλήρη αντίθεση με τη Γαλλική Ριβιέρα, οι παραθαλάσσιες πόλεις Αλβανίας έχουν ένα συναρπαστικό χάρισμα που τις καθιστά μεταξύ των πιο ανερχόμενων ταξιδιωτικών προορισμών. Η περιοχή Αγίοι 40, που συχνά θεωρείται πρωτεύουσα της Αλβανικής Ριβιέρας, είναι ένας κόλπος σε σχήμα πετάλου στο βόρειο τμήμα του Ιωνίου Πελάγους και διαθέτει 300 μέρες έντονου ήλιου. Οι κάτοικοι της πόλης είναι αρκετά φιλικοί, ενώ μιλάνε και αρκετές γλώσσες συμπεριλαμβανομένων των ελληνικών. Οι τιμές είναι αρκετά χαμηλές, πράγμα που καθιστά την πόλη ως έναν προσβάσιμο τουριστικό προορισμό για όλους τους ταξιδιώτες. What a life. It's okay.